Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε με τον αδελφό μου το admin να βγει στη Brainot. Έκανε και το 99, ο αδελφός μου δεν μπήκε. Πηγαίνετε δείτε το. Και πάμε να στη Brainot. Δημήτρη μπες. Στο έχω βάλει μόνο να μπαίνεις εσύ. Μπήκα, κάνουμε join. Άντε. Και μέχρι να γίνει το event θα παίξουμε PvP με άχρηστα Brainot. Εγώ έχω ήδη έναν blueberry από το fishing. Δημήτρη, μπες να το που θα εμφανιστείς. Οκ, μπαίνω. Δεν θα χτυπάμε ένα στον άλλον. Οκ. Δεν εννοώ στο PvP, στο event. Θα χτυπιόμαστε. Το λέμε είναι να έχω μόνο το carpet. Γιατί το πρέπει θα το μοιραζόμαστε. Ακούς? Μόνο το bat θα βάλω για τώρα για το παιχνίδι το PvP και το carpet. Βασικά όμως το carpet δεν θα έχουμε carpet στο PvP. Μην κλέψω όπως την άλλη φορά. Παιδιά, κάτσε να δω τον χώρο μας. Έχουμε χώρο. Έχουμε πολύ χώρο. Έλα, μπες. Τέλος. Λίγο για φίλους. Εγώ είμαι έτοιμος για το PvP. Δεν είναι αυτό πως είναι. Εγώ τρελαίνω. Τι έχεις? Έχεις τραλαλίτα. Εγώ έχεις τραλαλέρα. Δεν πρέπει να διάσεις, Δημήτρη. Δεν έχεις καθόλου χώρο. Έναν μόνο έχεις. Πήγε δεν πούλησε κάποια. Όχι έναν, δύο, τρία. Τρία χώρο έχει. Τρεις έχεις. Πούλησε κάτι για το event. Θα πουλήσω. Έξω γυαλός, ο καλερίτος. Πούλησε, σε έστειλα. Μη! Φύγε τότε που δέχομαι. Ορβες ρομπότ. Βγάλε το ρομπότ, πώς θα παίξουμε PvP. Να βγάλω το. Και πω, αλλά δεν το έχω πίσω. Είσαι μόνος που μπορείς να το βγάλεις. Το βαράει. Ο Ματέο έβγαλε event. Όχι με το event. Λεωνίδας event. Τι Λεωνίδας. Κάτι βγάζει. Ματέο, το παίρνω. Ματέο, πάρε το. Παίρνω εγώ. Ναι, για το τέτοιο. Ποιο? Το ritual. Ματέο. Ναι, έχει το ritual. Αλλά δεν είναι 3 άτομα. Για Βασίλη, έλα να παίξουμε στράτα. με αυτά που με τα δέντρα να το Ναι, να παίξουμε αυτό PvP. Ωραία, εγώ παίζω για 4 εγώ. Εγώ παίζω για... Πούλησε κάτι. Αυτό το σοβαρά, ναι. Με σκότωσες. Όχι, λοιπόν. Πούλησε κάτι. Μια χαρά η μάμα της έλεγε πως κάτι. 1, 2, 3. Αλλά... Δεν παίζουμε με αυτά, Βασίλη, δεν είναι τόσο μεγάλο και δεν βλέπεις. Εντάξει. Μπατ. Κάτσε να το αλλάξω. Μπατ. Εντάξει, πάμε. Περίμενα. Περίμενα πάρω το μπατ. Περίμενε. Οι κεραυνοί σε χτύπησαν. Πρέπει να πούμε. Είναι και δύσκολο γιατί θα μας πετυχαίνει και κεραυνός. Δεν μας Πάρα με. Πάρε με. Δεν με αφήνεις. Αποκόλλησε.
Φύγε. Κολλάει. Ναι, αυτά. Πού να παίξουμε με αυτά μόνο. Και αυτά. Ναι. Α, όχι, όχι. Ωραία, πάμε να αρχίσουμε, έλα. Ωραία, ένα. Πήγαινε εκεί στον πέσο. Είμαι 1, 2, 3. 3. Όχι με αυτά. Με αυτά μόνο. Άλλη τράβα. Λες και με αυτά. Los burritos. Είναι los burritos. Εντάξει, το 3. Ναι, γιατί αυτό που έχω αργεί λίγο να... Limit. Θα πάω εδώ στο index να δω τα καινούρια. Βγήκαν. OG, τίποτα. Καινούρια. Θέλω να δω το καινούριο Rebirth. Να την τράβα. Μικρέ. Τι? Είσαι μικρός, άντε φύγε. Ναι. Τράβα. Άντε πάλι. Τράβα, Ω, μπήκε αυτό που μπορείς να μπεις μέσα. Κόλλησα. Δεν μπορώ. Το σήμα μου είναι χάλια. Εντάξει. Για ένα reset. Και όλα μια χαρά. Συμβαίνει δεν θα χτυπιόμαστε. Γιατί θα το μοιραζόμαστε τα brain. Άρα θα έχω μόνο carpet. Μόνο carpet θα βάλω. Δεν προλαβαίνω το brain. Ωραία. Σε 7 λεπτά. Γιατί δεν χαίρεσαι. Δεν ήθελε πολύ. Τι λες, 7 λεπτά πολύ είναι. Παιδιά, όσοι δεν το έχουν δει, όσοι δεν είχαν μπει, εδώ, από εδώ βγαίνουν τα brainot. Όσοι δεν το έχουν δει. Εδώ μπορεί να έχει dragon, κάνει zone. Εδώ χωρίς ο Βασίλης βλέπουμε. Εδώ μπορεί να βγει strawberry elephant και dragon κοκαλόνι. Κοκαλώνει. Όταν ελώνει μπερδεύστα. Γεια σου, θέλω και εγώ τάκο. Δεν είναι τάκο Tuesday, είναι μπροστάκο πάλι χοντρέ. Παιδιά, το τάκο Tycoon που το κάναμε, που το τερματίσαμε, μπορεί να κάνουμε ένα βίντεο που να το δείχνουμε. Σάμι άντε. Bring trader. Φράγμα and τσόκμα. Τι θέλει. Α, καλά. Μαντούντουν και κετσούρι and μαστούρου. Και ένα κετσούρι and μαστούρου. Α, καλά. Πρέπει να βάλει κάτι που θα μπορούμε να το πάρουμε. Φράγμα and τσόκ. Πότε μπορούμε να πάρουμε, έχει κάτι. Σκουαλανάνα. Σκουαλανάνα που μπορείς να πάρεις πολύ εύκολα, το έχει με τόσο καλά brain. Το fishing εύκολα. Το σεντρούτσι νουκλούσι. Θέλει 2 μύθικα. Μπορεί να το κοιτάει. Το σκυλί και το σπουδρού. Θες να το πάρω. Πάρ' το, μήπως κάνουμε... Πάρ' το, μήπως κάνουμε το τέτοιο, το ritual. Όλα σπαγγέτης που να δω τι θέλει. Θέλει ένα έσοκ και ένα τικ σαούρε. Γιατί πράγμα. Πήρε στο γκούρι. Το γκουρίρο digital το λέμε γκούρι. Όλο σπαγγείς. Είναι τέλος σπάγγι. Και 30 μίλιο βγάζει. Εγώ έβαλα και καλεντόμα που θέλει τικ σαούρε μόνο. Είναι το ίδιο κι εγώ. Και το άλλο σπαγγείς είναι μόνοι πάγι και σε ξέβαινε. Ο Καλντόνς έπρεπε να είχε να έβαζε έναν επιλέντον, ένα τραλαλέντον και ένα ορκαλέρο για να το φτιάξει. Ένα τραλαλέντον και ένα ορκαλέρο. Εγώ ξέρεις τι θα έβαζα. Τραλαλέντον και ορκαλέρο. Και εγώ. Αυτά δεν θα έβαζα παραπάνω. Τι θέλει το σούγκ σόντα. Τι θέλει σόδα. Ένα Wrangling Bass και ένα 6-7.
Εντάξει, είναι εύκολο να το πέρασε όλα. Ναι, το ranking bugs δεν είναι εύκολο. Με όλα πολυζία. Νομίζω αυτό θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Όλα πολιτικά θέλει βαμπύρα και... Το τσιονίνι, τα κονίνι. Η Βαμπύρα, τι... πού να βρούμε τώρα, δεν υπάρχει Αυτό. βαμπύρας. Πού να βρούμε βαμπύρα. Σάμι, πού να βρούμε βαμπύρα. Σε 4 λεπτά. Οχ, λέω ότι σπάναρε secret στο... Α, όχι, είναι το γκούρι που σπάναρε. Σε 4 λεπτά. Τι? Α, τελείωνε, Δημήτρη. Έλα. Βάραμε όμως. Ναι, περίμενα γιατί το έχω μέσα στο inventory μου. Ωραία, έλα. Αυτό το slab θες? Όποιο να είναι. Άσε με! Μην κάνεις κύκλους. Είχα σηκώσει. Μια ώρα. Άντε, σαν 3 λεπτάκια. Άντε, ξεκινήστε από τώρα. Σιγά το 3 λεπτά. Άντε, Σάμι. Σε ποιον ρούμπες μπήκες? Βασίλη, Τι? κάνε μπες μέσα στο κουτί. Ποιο κουτί? Εκεί που είναι τα brain rots. Ναι. Με κλώνω. Ναι, και κάνε στον τοίχο και κάνε ρυθμό. Με βλέπεις εγώ που είμαι. Πού είσαι? Δεν σου βλέπω. Πήγαινε έξω το map, έξω. Έξω από το map. Όχι, έξω, εκεί που είναι τα brain rots. Οχ. Από εδώ ήρθε, κάπου που έχει μια τρύπα. Μπες μέσα από... Περίμενα, βάζω κλώνο. στον Να ο τοίχο. κλώνος. Από τον τοίχο να μπω ή από εκεί που βγαίνουν? Από τον τοίχο, τοίχο. Κάτσε να δω τι έχεις κάνει. Δεν μου αφήνει να μπήκα. Όχι εκεί. Πού? Εκεί πέρα. Περίμενα, κατάλαβα. Ναι, τώρα κολλήσει και πιο πάντα. Α, όχι, βγήκες. Τώρα δεν έχεις πόνο. Παιδιά, κάτι βρήκε ο αδερφός μου. Εδώ. Όχι, εδώ. Στον τοίχο αυτόν. Ναι. Άντε, παιδί μου. Τι είναι αυτό? Άντε, τελείωνα. Εδώ που είμαι, βλέπεις που είμαι, εκεί. Ναι, βα. Μια χαρά. Κάντε swap. Κάντε swap. Βάλε χαλί και πήγαινε πάνω, προς τα πάνω. Βρες και το κοινό. Να. Βρες. Βρες το κοινό. Κενό. Δεν είναι ένα κοινό. Να, το βρήκα. Κάτσε να περάσω. Τέλος πάντων, εγώ πάω να ψαρέψω. Εγώ. Ο radioactive spin. Α, κι εγώ. Ω, ξεκίνησε, 10 η ώρα είναι. Δεν έχει βάλει κάτι καλό. Μόνο φύση κράτα. Σπίνα. Έλα. Όχι. Έλα, ψαρεύω μου το πιο άχρηστο. Γιατί δεν παίρνεις καλύτερα. Γιατί είμαι το καλύτερο, δεν ξέρω. Εγώ έχω καντεμιά. Όταν παίρνω συνέχεια αυτό δεν παίρνω καλύτερο bread. Εγώ αυτό το άχρηστο παίρνω secret. Ναι, αυτό μην το χαρακτηρίζεις που πήρα. Καραμπόλη μονίδα. Μας και εγώ δεν θα ψαρέψω. Οριέμαι.
Παιδιά, λέω ότι θα σπονάρει κάτι από αυτά από το καινούργιο επίσης. Θα σπονάρει κάτι από αυτά που είναι τα καινούργια επίσης. Λέει. Εγώ δεν θα ψερέψω, γιατί μόνο πρέπει να πω και δεν τα χρειάζεται. Ναι, και εγώ δεν σαρεύω τόση ώρα. Μόνο η άσκηση. Δώσα σε κάποιον ώρα. Στους συνδρομητές μας να το δώσουμε. Τι είναι, Los Planitos. Τι είναι αυτό? Guadmat and Paramat. Los Curatsas. La Curacatsas. Και Las Planitos. Θέλω να μου λένε κορισμένο με περίπου και δεν άλλο φото. μπορούμε να φτιάξουμε το Chadramat and Pakmamat. Που θέλει Las Curacatsas και τα λαβάκα. Μπορούμε να το φτιάξουμε με το σπενάρι. Θα ανοίξουμε πρώτη φορά Los Tacos. Los Tacos, ναι, βγαίνει. Το βλέπω. Βγήκε ένα. Θα το πάρω. Εσύ έχεις ανοίξει. Εσύ εγώ παίρνω το επόμενο. Πάρτο. Γιατί σπανάρει κι άλλο. Ναι, εγώ το παίρνω αυτό. Ωραία, και μετά άμα σπανάρει κι άλλο το παίρνω. Ω, radioactive, τυχερέ. Ωραία, και άμα σπανάρει άλλο εγώ. Βάτε εγώ. Radioactive. Εσύ τυχερό σου σπανάρει radioactive. Ρε, τι μία η μύτα. Θέλουμε το Los Curacatsas. Και να κάνουμε και το Chakmamat and Parmamat. Ανοίξε το. Με την άβρα, τι θα τύχεις, έχεις άβρα. Δεν ξέρω. Νόημα. Έχεις άβρα. Χειρότερα. Αυρί το digitale. Έλα στο δικό μου. Έχουμε. Θα ανοίγω και τα δύο μαζί. Οκ. Κάτι καλό θα πάρω. Γιατί το χάλια. Πω, δύο γάτες. Νιανίνο πέταξε, το χειρότερο. Los Gatatitos. Όχι, κατά την Νιανίνο πέταξε εδώ. Ω! Ματέο. Ω, άλλο έναν Ματέο θέλουμε. Πάρτε. Γιατί εγώ, εσύ. Αφού έχω εγώ. Και. Ναι. Πάρ' τον. Ναι. Πάρ' τον. Άλλο ένα θέλουμε. Εγώ έχεις πρεσόνα. Α, έχεις πρεσόνα. Όχι, δεν είναι βαμπύρ. Για meditation πρέπει να παίρνουμε κάτι. Το πάκο πρέπει για meditation. Δεν έχει βγάλει και κάτι καλό μέχρι τώρα. Βγάλει μόνο. Βγάζει περουτσέζο στο Φλαμιγκέλη. Δεν το κάνουμε. Τουαλέτη φολατσίνη βγάζει. Βγάζει κάτι άλλο. Ω, είναι brand good. Βγάζει ένα ταρτούγκα τσις. Αυτό είναι πολύ καιρό το ίδιο. Δεν είναι πτανιό. Πρώτη φορά που το πετάει αυτό στο χαλίδι μου, δεν έχει ξαναπετάξει. Ναι. Εγώ το είχα πάρει πάρα πολύ παλιά. Όταν είχα. Όχι. Όχι αυτό το account που έχω τώρα. Ούτε το άλλο. Ω, λαβάκα, λαβάκα, λαβάκα. Τι θέλεις τηλέφωνο. Για το φαράγμα. Αυτό. Σιγά που θα φτιάξεις και πράγμα. Όχι το φράγμα, αυτό που θέλουμε είναι το τσόρμαμα and πάκμαμα. Λαβάκα βγαίνει, μια radio τώρα. Τι θέλουμε. Πού είναι, νάτι. Πόσο βγάζει. Ω, εντάξει, θέλει και για λεφτά. Πάρτε. Βασικά και θα κάνω τον. Θα πάρω εγώ. Με την παίρνω εγώ. Έλα. Δεν την πήρα. Δεν την πήρα, ναι. Άντε, βγάλε μπρένο, δεν βγαίνουν, ναι. Ούτε παιδιά δεν έχει βγει τίποτα καλό. Τη λαβάκι την παίρνω για φράγμα αυτό το Μας πέταξε. 3 διαγράμμες. Πάω να βάλω τη λαμπάκα.
Όχι, Lucky Blocks. Ναι, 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 ναι. Δεν θέλω τα Lucky Blocks, τα Lucky Blocks. Τα Lucky Blocks. Μήπως μου τύχει η λακουρακάτσα. Los λακουρακάτσας. Los tacos. Ναι, αυτό θέλω, αυτό θέλω, αυτό θέλω. Θα μετράμε πώς παίρνει ο άλλος. Εσύ έχεις πάρει πριν ένα παραπάνω από μένα, οπότε παίρνω ένα τώρα. Βάρ' το πρώτο. Μας πάρει και εσύ 3. Άντε. Σπονάρι. Καπάλο μερτμόζο. Λιριλί. Ωραία, τεράστια. Και εσύ 3. Εγώ παίρνω τα 2. Εγώ. Αφού πήρες εσύ πριν τα 2 και εγώ πήρα το 1. Πάρε τα άλλα. Τι κάνεις. Εσύ τα 2. Πάρ' τα 2. Πάρε το άλλο εσύ. Το άλλο αυτό εδώ. Ωραία, εγώ παίρνω ένα, εσύ παίρνεις 2. Ω, κι άλλα. Παίρνω 2. Admin line. Πήρα ένα. Μην μου πάρεις αυτό που περνάει τώρα. Ο Σάμι κάνει... τέτοια μας λένε. Ω, είναι καλά τώρα και mutation. Ω, εντάξει, τώρα κάτι καλό θα δει. Έχω πάρει πολλά Lucky Blocks. Τα ανοίγω όλα. Ωραία, να δω. Τι χάρη. Άκουσα το ψαούρι, μου φάνηκε. Το μπαμπού σαφούρα. Α, τρόμαξα. Αφού έχει πέσει την μπάλα. Αγουρίνει το τσιτάλο μου, τυχαία το πελάκι. Λέω τώρα το άλλο. Κάρλο. Χάλια. Μου τυχαίνει εμένα. Και μου έμεινε μόνο ένα ντμπίνα. Η Λαγκράντε θέλει 6-7. Ω, να το W. Ποιο W. Εδώ. Los Burritos, Los X7, Los Κοσοντήλιας και Τσάχματ Πάχματαχ, πώς λέγεται αυτός. Ντουλ. Σπόναρε. Κάνει το event. Α. Και ένα σπόναρε ντουλ, δεν θα τον ήθελα. Εγώ θα έπαιρνε και το ritual. Α, ναι, για το ritual. Μου εξάμεινο. Κάτσε, τι βγάζεις το ritual, μου το κάνεις γιατί δεν θυμάμαι. Μου εξάμει. Οχτώ επιλάκ. Oh my god. Μας τρελαίνεις. Oh my god. Βγάλε κάτι strawberry elephant. Πω, τα καβούρια με χτυπάνε. Christmas, guys. Οχ. Έφυγε το overfarming. Θέλω να φύγουν τα καβούρια, ρε φίλε. Με χτυπάνε. 2, εσύ 1. Εγώ πήρε το diamond. Εγώ δεν θέλω τον diamond. Ω, το χτύπησε mutation το δικό σου. Ω, και εμένα το δικό μου που πήγα να πάρω το χτύπησε bubblegum. Ω, και 2 mutation. Τώρα θα το πάρω. Έλα! Πάρ' το. Για mutation. Έλα, Δημήτρη. Φέρ' το. Έλα, σε κάνω blog. Sorry. Σε κάνω blog. Δεν με νοιάζει. Κατά λάθος. Δεν με νοιάζει, σε κάνω blog. Θα μπω από το account. Δεν ξέρεις κωδικούς. Όπα, κατά λάθος. Ναι, τώρα θα δύσκολο. Κατά λάθος. Βγες όμως. Θα τα χάσουμε. Δεν είναι, βγες τώρα. Εντάξει, θα βγω.
τώρα δεν θα παίξουμε το event. Μπράβο. Γιατί μου πήρες ένα lucky block. Κάτσε, ο Ταρατέκας και οι άλλοι είναι στο σερβερ μου. Τώρα φύγατε. Να σε κάνω join. Περίμενε. Όχι, δεν με σε κάνω. Πού μπήκες? Στο σερβερ μου. Θα με δεχτείς. Ακούς? Δεν μπορώ τώρα. Δέξουμε! Ωραία, πάω να σε δεχτώ. Θα με δεχτείς. Ναι, τώρα πάω. Βασικά μπες στο σερβερ σου και πήγαινε παίξει τώρα, γιατί κι εγώ είμαι σε σερβερ μου. Να όμως τα έχω χάσει εξαιτίας σου. Παίζει κάποιος μαζί σου. Τότε πώς τα έχεις ακόμα? Α, ήταν ο Ταρατέκας και μπήκα. Όγκα, τι το πάλι. Γιατί μου λέει leave? Δεν με αφήνει να πω στο σερβερ μου. Τι λέω Αυστραλίδες, τα ακούω. Άντε μπες. Εγώ είμαι στο σερβερ μου. Ας έβαλε. Και πώς να πω μαζί σου? Πώς θα πω μαζί σου? Δεν θα θυμάσαι, δεν πειράζει. Μου λέει leave στο ίδιο μου το σερβερ. Για περιμένετε γιατί λες και έχει πέσει το Roblox. Σαν να έχει πέσει το Roblox. Στο σερβερ σου είσαι. Ναι, δεν μου αφήνει να πω στο σερβερ μου. Κουρακάτσα. Λέω σαν να έπεσε το Roblox. Γιατί δεν μου αφήνει να πω. Τώρα που μπαίνεις, συλλογικό είναι. Όχι. Δέξουμε να μπω. Άμα σε δεχτώ θα μου φύγουν τα πράγματα. Αφού είναι ο Τον Ταρετάκας. έκανα μπαν. Θα μπω σε κανονικό. Παιδιά, θα μπω σε κανονικό. Αλήθεια. Να μπήκα. Είναι γεμισμένα όλα. Και να μου λέει και αυτό leave. Δημήτρη, όλα γεμισμένα είναι. Προσπάθησε να πεις στο σερβερ σου πάνω. Αφού είναι ο Ταρετάκας, μπορείς να μπεις. Δεν είναι τα ρετάκα σου λέω. Αφού μου λέει ότι είναι μέσα. Αλλού μπήκε, τον έκανα μπαν στο δικό μου σερβερ. Secret Light Block! Λέει θέλει να δει αν θα το έχουμε όλα secret. Πήρε mutation. Πάκο. Σίγουρος δεν μου είπε αυτό. Έλα να δεις. Με έβαλε. Όμως δεν έχει τίποτα.
όμως το σπόταρε! Το πρόλαβα! Όμως δεν έχει τίποτα στο mutation. Όμως θα βάλει καινούρια. Πρέπει σάουα σόντα. Μόνο mutation όμως δεν έχω. Σιγά ότι έχουμε la secret. Πιστεύεις ότι έχουμε la secret? Επί 10 λάκ, όχι μανούλα μου. Τι λες βρε, δεν έβαλε επί 10 λάκ. Για ένα λεπτό. Να, επί 10 λάκ. Ούψ. Εμένα δεν βγάζει κάτι, ούτε λάκ ούτε τίποτα. Μην κλάψεις. Μπράβο σου. Μην κλάψεις. Ναι, έκλαψε. Άστα, που δεν ακούς τίποτα. La grande combinación se le ringrán pasando frontera. Δεν το έβαλε καν. Λέω σπαγγέτης. Los planitos. Χερούλης με τον Ταρτάκας. Ναι. Χερούλης με τον Ταρτάκας. Για... Κάτι καλά δεν βγάζει. Επιτέλους μπήκε και σε μένα το fishing rod. Τώρα ήρθα μαζί σας. Εσένα τι έχει τώρα, τι mutations? Μόνο. Τώρα έχει candy κάτω. Άρα τότε είμαι μαζί σας. Άρα μόνο ένα lucky block. Άρα μαζί σας ήμουν. Μόνο τα mutations στο lucky block. Κολοβίνο. Μπιτιούν. Σάμι. Oh my god. Τι έκανε. Πόσο mutations έβαλε? Ας πέρα lucky block. Όλα έχει μπλόξει. Τέλεια. Μόνο σου μου θα πάρω αυτή τη φορά. Κι εγώ. Έχει δει mutation μέχρι τώρα. Μου έχει πάρει. Τρία έχει πάρει. Τάσε, πώς το σπουδάρει. Να κρατήσουμε τα lucky blocks όπως την άλλη φορά που κάναμε. Θα το κάνουμε. Στο τέλος του βίντεο, παιδιά, Θα πάρουμε πολλά lucky blocks και θα τα ανοίξουμε μαζί. ναι, και το secret όλα. Όταν περάσει η ώρα τους θα τα ανοίξουμε. Μην τα ανοίγεις τα lucky blocks. Όχι. Και άστα και για trade θα περνάνε. Όσο κουρίους άλλο με έχει τύχει. Ω, γκούρι. Δεν το πάρω για το ritual. Εγώ έχω 2. Ω, δεν το πάρω. Καλά, αντάστα. Πόσο καιρό έχει μπει το candy. Όχι, στο Taco Tuesday μπήκε. Δες εδώ κάτι καβούρια. Που εδώ τη σπουδάρει μέσα. Τίποτα. Δεν σπουδάρει κάτι καλό. Μου τυχαίο.
12.007 πλήγει. Επί 8. Δεν έβαζε σπατάρει κάτι καλό. Economic Christmas. Τα Χριστούγεννα θα έχουμε δώρα. Δεν δώσαμε. Εκεί είναι η βασίλισσα μας. Lucky Block. Σε σπάνα Lucky Block. Πού δεν σπάνα ρε. Σπάνα ρε Lucky Block. Δεν είναι σπάνα ρε. Όχι η admin. Τι. Όχι. Δεν μου σπάναρε τίποτα. Καπουτσίνο ασασίνα. Team cheese. Strawberry leaf lemon chili. Berry berry. Λιριλί. Καλά χάλια. Χάλια μαύρα. Ο κουφάντο. Δεν το θελάκι. Άκρα μαμά. Τι το θες. Άκρυσες, δεν θέλω. Κουφάντο. Το θέλω. Έβαλε mutations πολλά. Όχι, μόνο τον Publica με έβαλε. Τα άλλα τα είχε, όμως δεν τα έβλεπα. Τι εννοεί αυτό που είπε με το G Remembers. Αυτή που είναι ο G, δεν ξέρουμε αυτό. Που μπορείς να πω παλιά. Εμείς δεν είμαι... Los Lucky Blocks. Los Tacos. Περίμενε. Να πω. Σίγουρα εκεί που βγαίνει. Δύο Lucky Blocks και ένα Rainbow. Χειραστής 3 Lucky Blocks. σου βγήκε Rainbow. Πάμε mutation. Έλα. 4. Rainbow Time! Ναι, τώρα που βγαίνουν και τα Lucky Blocks, ναι. Καλά λες, Rainbow Time. Θα χαστώ ένα Lucky Block. Ναι, δεν έχω χώρο κι εγώ. Τα πουλάω όλα, δεν μοιάζει. Όλα. Ναι. Τα Lucky Blocks. Όχι. Έλα! Ένα έχει 4 mutations. 1, 2, 1. Σε μένα. Ένα έχει 4 mutations σε μένα. Δεν μπορώ να το πάρω. Κοιτάξτε το πήρα. Το πόσο mutation έχει. 2 gold. Έλα. Μου βγήκε... πάρα πολλά Lucky Blocks. Το Candy admin θέλω. Θα το χάσω. Ο Σάμικ πάντα κάνει event με Lucky Blocks. Δεν ρίχνει κάτι άλλο καλά. Αυτό μόνο Lucky Blocks είναι. Όμως τώρα αυτό θέλουμε τώρα όμως. Τέλεια. Αυτό θέλουμε όμως τώρα. Έλα. Έχασα ένα Lucky Block Rainbow. Δεν ξέρω τι ήταν, δεν είδα. Πάντως έχασα ένα Lucky Block. Να πουλήσω κάτι. Να πουλήσω αυτά τα brain που έχω. Το λαβάκα και τα 2 stack και τα 2 τραλέρα. Κατά λάθος άνοιξε ένα. Εντάξει, ένα είναι σιγά. Δεν είπες ότι είχε πολλά trades. Είχε 2. Εντάξει. Ήθελα να το κάνω Πήρα grab. ένα... Ήθελα να το κάνω grab, γι' αυτό. Εγώ πήρα ένα Lucky Blocks. Εγώ επειδή καλά. Πήρα ένα Lucky Block
που έχει 4 mutations. Gorilla, watermelon, drilla. Meow, let's elephant. Ναι, λέει τώρα έχουν πετάξει σε κάποιο μια άλλη στρογγυλή elephant από το επί 10 λάθος. Κάποιος. Ναι. Σε μας όχι. Εσύ γράφει λίγο. Έχω 2 lucky δηλώσει τα από lucky blocks με 3 mutation. Τώρα το Έχω 1 με 4. Θα αρχίσουμε πρώτα από μένα. Okay. Όχι, ένα εσύ, ένα εγώ. Και θα αρχίσουμε από σένα. Όχι, δεν θα πήγαινε να ερχόμαστε. Εντάξει. Φαντάσου λέω 6-7. 6-7. Κάτσε να βρω. Πού πάλι ένα. Λόγω που και το Ματέο. Λόγω που και το Σπεντερίνι. Παιδιά, μπήκε το Σπεντερίνι. Πάντως πονάρει και ένα secret lag block σε ένα TV. Και το Σάββατο το άλλο που ήταν, είχες πονάρει ένα secret lag block. Ναι, μπρο. Θα δει άμα τύχουμε la secret. Εμείς έχουμε πολύ άουρα. Θα το τύχουμε. Το la secret. Galaxy time. Ναι. Το Galaxy είναι καλό. Ναι. Galaxy θέλουμε. Άρα θα βάλει και mutation. Έχει ήδη πολλά, θα βάλει κι άλλα. Να, lucky block. Ναι. Μπήκε το λακουρακάτσα. Επιτέλους πήρε ένα τάκο ολόκληρο και όχι λος. Όχι, όντως. Τώρα είναι λος. Τώρα το παρατηρήσα. Και κάτι λος έχει. Να βάλω το καπελάκι. Ναι, το βάλα καπέλο. Το βάλα καπέλο. Ένα lucky block. Λος lucky block εξαφανίστηκε. Όχι, Όχι. όντως. Μένω μου εξαφανίστηκε. Τι έγινε. Μάλλον το έχει πάρει το Bubblegum. Δες το γιατί και εμένα το Bubblegum. Όχι, μένα δεν το πήρε το Bubblegum. Λέει ότι θα σπονάρει κάτι ουπί. Αυτό έχει πάρει 2 mutation. Μια χαρά. Σένα θέλω. Τα καινούρια θέλω. Αου. Πω, κολλάω πάρα πολύ με τόσους mutations. Κολλάς. Κολλάω. Θα δεις μετά το βίντεο τώρα που κάνω. Θα δεις πόσο κολλάω. Κολλάω. Eldorado GG, πάμε. Μπορείτε να αγοράσετε brain από το eldorado.gg είναι. Και μπορεί να αγοράσει και strawberry elephant. Ναι, θέλετε. Τα πάντα πρέπει. Και νουμπίνι πιτσανίνι. Δεν έχει νουμπίνι πιτσανίνι δεν έχει. Δεν έχει νουμπίνι. Έχει mythics και πάνω νομίζω. Ο Brain Got Secret έχει. Με χτυπάνε τα καβούρια. Η ακουρακάτσα μέσα είναι καλή, δεν χτυπάει. Κάτι καλό.
Κάτι καλό. Έστω Lucky Block να είναι. Τίποτα καλό. Μόνο Lucky Block. Έστω το καλό είναι ότι τα χρειαζόμαστε. Μιλάμε τέλειο το επί 10 λάκ που είχε βάλει πριν. Πολύ τέλειο, φίλε. Πολύ τέλειο. Team Cheese. Έβγαζε μπονέκα, φρυλιφερούλα. Βάλε κάτι καλό. Τι νουμπίνι πιτσανίνι. Γκορίλο, watermelon τρίλο, μπονέκα μπαλάβου. Είναι και 32. Άντε, παπάει κάποια. Κάνει Galaxy Time. Όντως στο Galaxy Time. Η Rainbow. Concert Time. Είναι το concert. Lucky Blocks. Ένα Lucky Block. Ωραία! Πρέπει να πάω εκεί. Πάω μέσα. Lucky Blocks. Και στις 3 θα βγάλει. Είμαι σίγουρος για να έχει 3 Lucky Blocks. Ένα άλλο Lucky Blocks πέταξε. Και κάτι τελώς τάκος. Αλλά χτύπα το bubble. Ένα χώρο. Πάω να πουλήσω. Εγώ έχω πάρα πολύ χώρο. Και όχι και πάρα πολύ, όπως έχω. Χτύπα το mutation. Χτύπα το glitch, θέλω το glitch. Ωραία, φίλε. Εσύ λες Lucky Blocks, έχεις χτυπήσει τίποτα? Όχι. Σένα? Όχι. Μην πεις ότι τώρα θα βάζει όλα και φεύγει. Θα κάνει. Θα κάνει. Please. Κάτι καλό στο σπίτι. Όταν έχει μία ώρα αλλάξει σημαίνει ότι τελειώνει. Βάζει όλα τα mutation και φεύγει. Και λίγο για το radioactive slap. Ναι, μπορούμε να κάνουμε σπίτι, νομίζω. Εγώ το έκανα. Εγώ τα έκανα, έχω 6. Τα κρατούσες. Όχι, απλώς τα ξέρω. Τίποτα. Μόνο λεφτά. Ναι. Έλα. Τουμ, μας λείπεις. Γιατί πρέπει να βγει σε όλα τα παιχνίδια. Γιατί πρέπει να βγει σχεδόν σε όλα τα παιχνίδια. Όμως το Plants vs. Brain το έβαλαν. Έστω. Πού το έβαλα? Στο Plants vs. Brain έστω το έβαλαν. Θέλουμε και στο Street Brain να μπει Σάμι. Spawn Tomb. Δεν θέλουμε πίσω να γίνει σε OG. Και μετά μας γράφει Tomb Saur has spawn. Lucky Block βγαίνουνε. Lucky Blocks βγαίνουν. Βγαίνω σε μένα. Δεν μου βγήκε. Κάτσε να πάω να πουλήσω. Κάτσε, πρέπει να δω και εγώ το χώρο μου. Ναι, ένα τιμήνι. Ένα τιμήνι. Και
γίνω τάκο. Πόσο χώρο έχω πια. Πόσο χώρο έχω. Έχω πάρει πάρα πολλά lucky blocks. Πόσο χώρο έχω. Κάτσε να το. Όλο το base μου έχει γεμίσει με lucky blocks. Κάτσε να μας σπονάρει κάτι καλό. Να πουλήσω αυτό το τάκο το μεγάλο. Το κανονικό. Δεν θέλω να βγαίνω να πάρω το lucky block, δεν το πήρα. Εγώ το πήρα όλα. Μπήκε ο Στέλιος μαζί μου. Όχι ρε φίλε, δεν το πάρω. Φέρε πάλι lucky blocks. Να γεμίσω τη βάση μου. Άλλο ένα θέλω. Μου σπονάρει los lucky blocks γιατί τα μικρά πουλάω ένα τάκο κανονικό. Γιατί αυτά είναι τα χειρότερα μου lucky block. Τα κανονικά τάκο. Είναι τα χειρότερά μου. Gosh, my best. Πόσο καιρό έχει να εμφανιστεί το base του Σάμι. Δεν θα το σπονάρει τώρα. Δεν σου καλύτερος. Πού είναι? Πόσο καιρό έχει να εμφανιστεί το base του Σάμι. Τι? Δεν θα το εμφανιστεί τώρα. Γιατί λέει δεν έχει καλά πράγματα. Μα καλά έχει κανένα strawberry elephant. Καμιά όλη. Το τελευταίο snap. Το τελευταίο snap. Μητσιλή θα πάμε για ύπνο. Λίγο θα πάμε ύπνο. Πρέπει να ανοίξουμε και τα lucky blocks. Μπες στο σερβερ μου. Τους έχω κάνει blog. Και αλλιώς θα τα χάσουμε όλα. Wait, περίμενε. Λέω σαν περίμενε. Κάτσε, μήπως βγάλει ένα ακόμα lucky block. Για να γεμίσει το base. Πως κάντε, ένα lucky block. Βγαίνουμε. Όχι, τώρα θα βγάλει. Λογικά θα βγάλει τώρα. Σε λίγο θα πάμε για ύπνο. Δεν θα προλάβουμε να τα ανοίξουμε. Είναι... Δημήτρη είναι και 39. Λάκα μου κάνεις. Παιδιά, σε λίγο θα κλείσει το βίντεο, σε λίγο. Με έχεις κάνει friend. Περίμενα να γράψεις το όνομά σου. Βγήκες. Βγες. Όχι. Εδώ τι λες. Κάνε με friend και θα βγω. Ωραία. Γέμισε όλη τη βάση. Δέξου. Κάτσε μου πεις τι θέλω να μιλάω. Έχεις ανοιχτό στους φίλους να μπω. Πρέπει να συνταχθώ. Όχι, ο Στέλιος μέσα, οπότε θα μπορέσω να τάχει. Νόμιζα μας κλέβει. Δεν κλέβω σε πόσο ώρα έχω ανοιχτό τον base μου. Νόμιζα εμένα δεν με ξέρει. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ποιο σκηνή έχω. Μικρή όμως δέξου. Σε έχω δεχτεί. Να πάμε. Εγώ έχω μπει. Μπαίνω. Βρέξει το base μου, μου κλέψει ο Crow Game. Δεν κλέβω. Όμως άμα ανοίξω για φίλους μου κλέψει.
Πώς θα το κάνουμε? Θα βγω και θα μπούμε πια το... Τότε τι με φώναξες τώρα? Για να μπω στο κάτω. Με βαράνε. Με βαράνε κεραυνοί. Κολλάω. Α, μικρό τσικλετέρα. Μια τσικλετέρα όμως να πετάξει. Πάρ' το, πάρ' το. Ωραία, το άλλο. Βασικά, όχι, δεν πετάει άλλο. Α, το θέλω. Εγώ το θέλω. Βασίλη, Έχει σχήμα το base. δεν έχω. Άλλο ένα θέλω να το γεμίσω, όχι. Κι εγώ. Το τμήνα μπλοκ. Πώς παίρνω. Όπου να το τμήνα. Μου το κλέψεις. Πού τελώς. Πού τελώς. Δεν ξέρω. Πού το τμήνα. Έφυγαν. Ναι, γιατί τρέχουν και γρήγορα, γιατί είναι το τσικλετέρα. Οχτώ rebirths έχει κάνει το game. 8. Ναι. Όταν με έφυγε το 4 έχει κάνει. Αυτό λέει βρε. Το έχει κάνει. Πού το λέει, να σε βάζει το λέει 4. Τι στο βάζει τώρα. Εκεί που λέει τα ονόματα. December will be very fun. Το Δεκέμβριο θα είναι πολύ διασκεδαστικό. Τι διασκεδαστικό. Αλλά βγαίνεις να πάμε σε έρωση όπου δεν έχει τίποτα. Οκ. Λείπω. Μπες στο σερβερ μου. Έχω βάλει να μπαίνεις μόνο εσύ. Κανένα άλλο παιδί θα πει. Καταλάβατε. Κανένα. Έχουμε πάρα πολλά lucky blocks. Ανοίγω τον πρώτο όροφο όλο μετά. Όχι, περίμενε. Ανοίγεις πρώτα εσύ έναν όροφο, μετά εγώ. Μετά εσύ έναν όροφο, μετά εγώ. Και το τελευταίο ο τρίτος. Άντε πες. Ωραία, βέβαια. Να δούμε πόσο like blocks. Γέμισα όλη την πάση. Ω, βγάζει κι άλλα like blocks. Βγάζει κι άλλα like blocks. Το παίρνω. Άλλο ένα θέλω για να συμπληρώσω. Το θέλω εγώ. Δεν θες πάρτε, εγώ δεν θέλω άλλα. Τα γέμισα. Ω, αφού θες ένα, θέλω βασικά ένα. Κι εγώ. Ας με να πάρω μόνο ένα. Ανοίξω ένα lucky block. Άστο αυτό! Ναι, πήρα ένα. Ναι, άστο αυτό. Πάρ' τα άλλα. Πουλάω το κάτι για τα πούτια. Με καντέμις. Ένα θέλω. Είπα μου ένα θα μου αφήσεις. Ένα μου λείπει. Και εμένα. Α, δεν μπορώ εγώ. Ωραία, πήγαινε πάρτε. Εγώ τέλειωσα. Θα σου πω 1,3. Περίμενε. Σε 27. Εγώ αυτό. Βασικά πάρ' τα όλα, πάρ' τα όλα. Παίρνω τελευταία γιατί δεν έχω χώρο. Πάρ' τα όλα. Όσο έχεις. Εμένα μπορεί... Είναι ready το secret μου. Βασικά σε 10 δεύτερα. 8, 7, 6, 5. Τελευταίο θα ρίξουμε το secret. Μην το ανοίξεις. Τελευταίο. Γιατί είναι από τα καλύτερα. Ωραία, πάμε, ξεκινάμε. Ωραία, έλα σε μένα. Ωραία, κάτσε να κάνω σκόπ να βάλω το like block πάνω από τον ίσκο. Το άνοιξα! Τι έκανα!
Θα σου τύχει. Τουρτουγίνη. Ωραία, αρχίζω. Άνοιξε τα. Πούλησε το τουρτουγίνη. Χάλια, ένα μήλο μου βγάζει. Los Τσουανίνης. Έλα, δώσε άμπρα. Τι είναι αυτά, έλα. Ωραία, εσύ. Μπα. Έλα πάμε σε δικό μου. Το secret δεν ήταν. Πρώτο, άντε. Και το secret άνοιξε. Γιατί, Ανοίξουμε όλοι. αλλά άνοιξα. Έκανε snap. Εκεί εσύ τώρα του γκίνη. Δεν βλέπω, μη μου πεις, δεν βλέπω. Ω, black hole god. Σκατά. Είναι black hole. Los namahos masitos! Πού, Σένα. πού είναι. Βλέπουμε. Με τρόμα. Όλα σε ένα κουρακάτσο πήρα έστω. Πού είναι το κουρακάτσι, ναι. Στο πρώτο. 10 μίλια να το πάρω για τέτοιο. 10 μίλια βγάζει. Ναι, να το πάρω για τέτοιο. Θα μου το δώσεις. Βασικά μετά γιατί τώρα έχει βάλει πένς και τέτοιο και δεν μπορεί. Ωραία, άνοιξε. Πάνω. Το σε νικάω. 1-0 νικάς, γιατί έβαλες ένα secret. 2 έβαλες μέσα. Άρα 2-0. Λίγο πάνω. 1-0 σε νικάω. Ένα ήρθε. Χάλια. Με τρόμαξες που είπες ότι έτυχα ένα snowman hot προσφύτας. Κατήτο. Τίποτε εγώ. Είσαι Είμαι πιο άτυχος εράχητος. Τρόμαξα. Πίσω ότι έχει μπουρίτο. Πάμε. Πάμε στο δικό μου. Χωλάει πάρα πολύ. Αλλά έρχομαι. Έχω πάρα πολλά λοστσι. Με χτυπάνε καβούρια. Με χτυπάνε όλα του παιχνιδιού, κεραυνοί, καβούρια. Αλλά ήρθα με το κάρπετ. Γιατί δεν μπορούσε άλλο. Ωραία, τα ανοίγω. Άνοιξε. Μη μου λες. Αυτό με τα 3 mutations. Κέντι. Είμαστε καντέμιδες. Όπα, άφησα ένα κατά λάθος σειρά. Τι αλέσιο. Κάρνελο, μπερδεύτηκα. Το αλέσιο. Κάτι καλό. Χάρηκες εδώ. Σε αυτό. Βγάλες ένα. Χάλια. Έρχομαι. Τα τελευταία lucky block εύχομαι να είναι κανένα. Γιατί μου κλείδωσες. Sorry, πήγαινε μέχρι πάνω. Άστο, θα βάλω κλόνο. Ναι. Έλα. Έχω κι εγώ. Ωραία, πάμε. Βλέπεις, πού είσαι. Ναι. Έλα. Black hole god. Κάτι καλό, εντάξει. Εντάξει. Πάντα σε κερδίζω. Ξέρω. Γιατί με τη σταμάτα. Είναι 2-1, εντάξει, δεν είναι και έχασε. Άνοιξε τη Όμως έτυχες ένα secret. Άμα δεν τύχω ούτε ένα secret, τέλειωσα. Πω, είναι και από αυτά από τα δύσκολα που μπορείς να τύχεις secret. Δώσω lucky blocks και τέτοιο. Άντε, νεύα. Είναι από τα δύσκολα που μπορείς να... Νεύα. Έρχομαι. Ήρθα. Έλα! Γι' αυτό μου λέει ανέβα.
Γίνομαι. Τώρα ανοίγω, τώρα κάνω αυτό. Γρήγορα. Λας μπομπινίτας. Ωραία, εγώ να πάρω μια τσαλακούρα, κάτσε και πάρω το πίσω. Και 51 είναι, μπαμπά. Δεν είναι 11. Μετά μου το δίνεις. Νύχτα. Άνοιξε το base. Μην βγεις. Άνοιξε. Θα μπορώ να το κλέψω. Ωραία, μπορείς να βγεις. Ωραία. Καντέμιδες. Αυτό δεν ήμασταν. Εσύ έτυχα κάτι με 10 μίλια. Έκλεισα. Δεν έκανα. Πότε?